Βάλε την τέλεια. Σε παπά στο φανάρι. Κοίτα το χτώχιο με τέιμι του. Μουλιάζει έξτερα τη βράδυ. Μάτι μας την Ποσειδόνους. Και το ποτέ το ανά. Δίνει άλογα το στυλ. Δίνει άλογα το μπραν. Οι κοσάρες πάνω wheels. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Διαφορετικό το concept. Είναι οι τελευταίες μέρες με ψηλές θερμοκρασίες το βράδυ, οπότε τα λάστιχα φτάνουν στις θερμοκρασίες που θέλουμε, το τρόπο να πνέει καλά, έτσι σήμερα θα κάνουμε μια μεγάλη βόλτα. Τώρα κατευθυνόμαστε προς την ανάβαση του πανοράματος. Είμαστε και πριν λίγες μέρες εδώ πέρα για γύρισμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν έχεις γύρισμα δεν απολαμβάνεις το στρίψιμο, οπότε μια επανάληψη ποτέ δεν κάνει κακό. Είχαμε έρθει να βγάλουμε κάποια πλάνα που θέλαμε με τον Αντρέα και τον Τάζεκ του Φενέρ εννοείται στο άλλο αμάξι για να βγάζουμε. Σήμερα κάναμε νομίζω ότι τη μεγαλύτερη κύκλο που μπορεί να κάνει κάποιος που θέλει να βρεθεί σε σποτάκια για στρίψιμο. Ξεκινήσαμε από Καλαμαριά, Πανόραμα, μετά Άγιο Βασίλειο και από εκεί Δαρβαίνη και Φίλιρο. Έχει και φέρνουμε να κάνεις μετά. Τι άλλο θέλεις? Άρα θα πεθάνει. Εντάξει, το 5 είναι καλό ρε φίλε. Έτσι. Το πάτωμα, στα γερμανικά όλα. Κρέμεται από πάνω ή το έχει στο πάτωμα? Τα BMW το έχουν στο πάτωμα. Το γκάζι. Το γκάζι τους είναι... Όχι, πρέπει να είναι από πάνω, στα βάγκ. Αυτός ξέρεις πως είναι το μέσα του γκάζι, είναι στην άκρη γωνία. Το έχεις δει ποτέ? Σαν τούβλο ρε μαθαίνει. Σαν να πατάς όλα. Εκείνη, μαλαδίνεται. Τι οδηγάς ρε πλαγά φορτηγάκι? Φορτώνει. Καλά είμαι Φενέρη? Φενέρη καλά είναι. Καλά είναι. Προσπάθησε να σου πείτε δεξιά μπορεί. Εσύ να είσαι όσο πιο δεξιά γίνεται. Όχι εσύ, αλλά δεξιά. Λοιπόν, εσύ όσο πιο αριστερά γίνεται. Ναι, ναι. Εγώ κρατιέμαι δεξιά. Καλά είμαι ή θα βρω κανένα πεζοδρόμιο? Καλά είσαι, καλά είσαι. Αυτό παίζει να κομμάει. Έχει χατάκι δεξιά. Κάτσε τώρα ήρθα και εγώ δεξιά, μήπως καταλάβει για να έρθει λίγο. Take me alive, I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed help me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash upon the curb. Cause my bitch is loving. Maybe if they tried to understand me, what should I do? I had to feed my fucking family. What else could I do? Or be a thug? Πρέπει να βγήκαν ωραία. Μαλάκα. Εν τω μεταξύ είχε μπάτσους τους είδες? Ναι, στη στροφή την... τις μηχανές δεν λες? Ναι, εγώ μέχρι στα φώτα ήμουνα. Πάνω από πλακωμένος και εκείνη στιγμή πάνω από πλακωμένο. Ω μπάτσι, μπάτσι, μπάτσι. Ναι, ναι, εγώ ήμουν κλειστά φώτα, η κάμερα απ' έξω από τον άλλο να εξήχε. Έτσι. Για να δούμε. Μαλάκα, πότε φτάσατε εδώ πέρα? Περνάτε εκεί που σταμάτησα λίγο να πηγάσετε, μαλάκα, περάσατε. Να ξέρεις, όποτε έχεις τον οδηγό του Παγιανάκη, στο πλοίο σου βγάζει λεφτά. Όταν πηγαίνω βιβλίο, ποτέ δεν παίρνω λεφτά μαζί μου. Εγώ πώς τους είδα ρε μαλάκα, αυτός με είδε? Όχι, εγώ αφού πέρασα τους κατάλαβα. Με λέει μπάτσι, μπάτσι, μπάτσι. Μαλάκα, εγώ τα είδα όλα. Λέω,
ξέρω εγώ, θα είδαν την κάμερα, μπορεί να. Εγώ πήγα να δοκιμάσω να δώσω Δευτέρακι. Το κάτω. Ποιο είναι το πιο κοντινό? Το κάτω. Το πρώτο που θα δεις. Το πρώτο που θα δεις. Όχι, κύριε Μάγκε. Στο επόμενο λέμε τώρα. Ναι, όχι, θα στρίψετε μέχρι το. Ναι. Άρα τώρα πάμε να κάνουμε την. Ωραία, άρα τώρα. Άλλος τύπος να χαλαρώσει όταν είσαι μπροστά αμάξι, κρέμεται το παράθυρο η κάμερά σου. Τώρα κατευθυνόμαστε προς τον Άγιο Βασίλειο, γιατί η ανάβαση του προφανώς είναι το δίπτυχο της επιτυχίας μαζί με την ανάβαση του πανοράματος εδώ κοντά. Ωστόσο, για να ανέβεις στον Άγιο Βασίλειο, πρέπει πρώτα να το κατέβεις στον Άγιο Βασίλειο. Και η κατάβασή του είναι έτσι, έχει αρκετό ενδιαφέρον. Θέλει λίγο προσοχή, διότι έχει πολλές στροφές με ανάποδες κλίσεις. Χρειάζεται να πας αρκετά φυλαγμένα. Εκτός αν είναι η φάση στο κατέβασμα, αν έχεις επενδύσει σε ένα καλό φρένο, σίγουρα. Αλλά σίγουρα θέλει αρκετή προσοχή εδώ πέρα, είναι και ο φωτισμός περιορισμένος. Ωστόσο, εντάξει, έχει και σημεία τα οποία σου επιτρέπουν να κάνεις μπούκες, αλλά πολύ περιορισμένα. Εδώ τώρα προς τα κάτω που αρχίζουν και έχει χωράφια λίγο, έχεις μια μικρή ορατότητα για το τι σου έρχεται. Ας πούμε, το φρένα ήδη νιώθω ότι αρχίζουν να σφυρίζουν και δεν πιέζουμε καν. Οπότε δεν χρειάζεται να το ρισκάρεις εδώ πέρα. Εδώ είναι το σημείο της αναστροφής μας. Αν προλάβουμε να τον γλιτώσουμε και αυτό να μην μας προλάβει από μπροστά, θα είμαστε τέλεια. Προλάβαμε. Έτοιμοι είμαστε, πάμε. Έφυγα. Φενέρη, πρόσεχε, Αλλά είμαι. Φενέρη, να κλείσω φώτα. Και μην κάνεις απότομα. Να κλείσει φώτα, να κλείσει φώτα. Κλείσε φώτα, κλείσε φώτα. Όπα. Εκεί. Παράλληλα. Να ξεκινήσουμε μια επιτάχυνση. Ναι, κάντε μια επιτάχυνση. Λοιπόν, 3 κόρνες. Έλα, μόλις βρήκα. Паразитами стрелял во тьме глухой и кромешной. Хотел было тут нажать на стоп, но это вам не фильм. Испокон веков покой богов был невозможен вовсе. Лакомый кусок меняли на кусок души. А тут прозрел и кто-то тру, а кто-то трет за тру, но не вывозит. Ежели помыслы твои чисты, ты это докажи. Что за народ такой пошел, поехал, я ручаюсь. Надо дал бы волю вам, сожгли бы меня на костре. А также буду жить и снова радоваться снегопаду. Ждать от тебя только лишь хороших новостей. В забытом богом мегаполисе я разрушал стереотипами напичканных людей. Мешал тебе заботали погубить себя, ногу тебе вальба моего. Βγήκαν ακραία πλάνα. Μαζί μου λέει κανένας. Υπάρχει μια βίντεο κλίπ. Γιατί δεν κάνετε μια βίντεο.
Πώς ήσουν έξω? Άγας ακραίος. Γιατί δεν κάνετε μια ομαδική ρε? Αυτό κάντε μια ομαδική. Πάθακα εκεί να σου παίξει τα βότα, ξέρεις, πού να συνειδηθούμε τώρα. Κάνε μια ομαδική εσύ με τον Φενέρη και τον Παπαγιαννάκη στο Messenger. Εμείς το μόνο βιβλίο που μπορούμε να κάνουμε στο αμάξι είναι αυτό, δες. Εμείς είσαι καταλήξεις, δεν ξέρω. Πάμε μέσα για πολλούς λόγους, όχι έναν. Έναν τρακάρω λίγο μία. Δώσ' του μία. Ρε Πουστράκη. Κλείστα τα μπουρδέλα. Για την περισπασμό θα το ανοίξω τη μεγάλη σκάλα, θα το γαμίσω. Πες μέσα στο χωράφι. Όχι, κάτσε λίγο να δούμε τι θα κάνουμε. Πες μέσα. Πού πες, δεξιά, να κάτσουμε λίγο στην άκρη. Θα κάψουμε το ζιμπλέκτη, άντε. Σταύρο, βγες ρε, να το κάνεις προς τα κάτω λογικά, να Παντελίκη. Θα το κάνω προς τα πάνω. Ναι. Ανέβασμα. Ναι. Ναι, πρέπει να κατεβάσεις το αμάξι για να φαίνεται, να βγάλεις φώτα. Ωραία, θα το κατεβάσω για να βάλω φώτα. Μήπως βρεις κανένα σημείο να σταθείς για να βγάλεις. Αλλά τώρα πάει, ούτως ή άλλως η κάμερα δεν βγάζει. Πού πάει έτσι Να φωτίσει την περιοχή. τι λέει. Πώς φάνηκε το Παντελίκι ρε μάνα? Όχι, σκυλί, αδέσποτο. Καγκάλ. Και είναι και λιμμένο, αυτή είναι μαλακή. Γύρω όλοι μάνα. Γιατί δεν έκανε εδώ πέρα μια αναστροφή. Δεν ξέρεις τώρα ρε μαλάκα. Σωστά τα κάνει ο Τσα. Πω αυτό, αν μας πιάσει την έχουν χαμίσει. Εντάξει, τι έπαιξε. Εδώ μπορεί να φέρνουν και ασφάλεια, να ξέρεις. Έχει κάμερες, εργοστάσια. Εμείς καθόμαστε έξω από την είσοδο. Εδώ κάτσαμε στο στρατόπεδο και είπαμε με προκαλούνε. Έβαζε πάρε στο αμάξι και λέει θα βρέξει θα πληθεί. Με αυτό να ξέρεις μπαίνεις μέσα στο πανεπιστήμιο ό,τι ώρα γουστάρεις. Αλήθεια. Ναι. Πρέπει να το έχει μάλλον η προηγούμενη που ήταν γιατρός. Σίγουρα αυτή το έχει. Μαλάκα, μπαίνεις ό,τι ώρα γουστάρεις όποτε Όντως. Τι είναι αυτό το πανεπιστήμιο, ρε? Ακαδημαϊκός ήταν. Ακαδημαϊκό σήμα μονή μου είναι αυτό. Αυτό είναι σαν να έχεις μισθώσει θέση στο πάρκινγκ της ΔΕΘ. Α, γιατί δεν θα πεις ότι είναι. Όχι για το πανεπιστήμιο, αλλά επειδή είναι φύγη σου. Γεωγραφικά. Πολύ δυνατό. Μη σου πω το αγόρασα μόνο γι' αυτό το αγόρασα. Αυτό θα έλεγα τώρα. Αν το αγοράζει τώρα για αυτόν τον λόγο. 20 ευρώ το αυτοκίνητο. Έχει την πινακίδα πάνω. Άμα ήταν μαλάκα με 20 ευρώ, ξέρεις, στο έπαιρνα χωρίς πλάκα. Άμα ήταν. Και με 40. Εγώ δεν είχα ιδέα, ρε μαλάκα. Στο Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που ήθελα να βγάλω το μεταξύ. Όχι ρε μάνα. Ποτέ μην το βγάλεις αυτό. Είναι δωρεάν πάρε. Θα πάω να το δοκιμάσω. μαλάκα, αυτό να βγάλε. το πλοφάρεις. Όχι, δεν σε πλοβάρω. Ό,τι γίνει η επιστροφή. 5.30. Α, 5.30 είναι. Λέω κι εγώ. Και ξέρεις στην BMW πίσω πάντα λάδι προσβεστήρας. Εμένα έχει μόνο λάδι. Εγώ χρειάζομαι. Τι βρήκανε? Τελικά εκείνη τη μέρα βγαίναν μερικά πλάνα, αλλά τότε ακόμα δεν είχαμε και το gimbal, οπότε μερικά πλάνα χρηστεύονται λόγω ευστάθειας. Τώρα κατευθυνόμαστε σε ένα πέρασμα το οποίο είναι ό,τι πιο κοντά έχω εδώ κοντά σε πίστα από το Dirt Rally και θα καταλήξουμε κυκλικά εκεί που είχαμε φτάσει και με τον Αντρέα εκείνη τη μέρα. Θα ελπίζω να μην βρούμε κίνηση γιατί ήταν αυτοκίνητο. Πρέπει να είναι καθαρά νομίζω.
προς το περιφερειακό, τον αγαπημένο περιφερειακό τελευταίο καιρό της όλης της Θεσσαλονίκης που μας παιδεύει. Και εννοείται δεν θα έλειπε και από μια βραδιά που πήγαμε να βγάλουμε βίντεο του flyover, καθώς μας χάλασε τα σχέδια εκείνο το βράδυ. Είχαμε κανονίσει ένα project το οποίο θα είχαμε μαζευτεί πολλά αμάξια. Θα ξεκινούσαμε από δυτικά, θα κάναμε μια μεγάλη βόλτα. Ωστόσο όταν φτάσαμε προς τα δυτικά του περιφερειακού, είχαν κλείσει όλες τις εξόδους κλασικά, όπως κάνουν πολλές πέμπτες άνευ λόγου και αιτίας, βασικά όχι άνευ λόγου και αιτίας, απροειδοποίητα κυρίως. Απλά όχι την προειδοποίηση, εμείς βρεθήκαμε αναπάντεχα σε μια κατάσταση που σίγουρα δεν ενδείκνεται για να βγάλεις βίντεο με αυτοκίνητα και σίγουρα το να εγκλωβιστείς στο περιφερειακό, να πας ανάποδα μες στο περιφερειακό και να κάνεις όλα αυτά που έγιναν εκείνο το βράδυ, δεν το είχαμε στο νου μας. Ωστόσο εντάξει, είχε την πλάγα του. Τελείωσε. Αεροδυναμική, θα κάνει και ένα μπαμ. Θα κάνει και ένα μπαμ. Εδώ είσαι. Όχι, καλά είναι. Στα βαρελάκια μπροστά εδώ. Μαρτυρικός ο θάνατος. Έτσι. Πώς το όντως. Ωραία, τέτοια ωραία ώρα. Ναι, είναι η ώρα που δεν ανέχει φως στο ρετζίκι. Εντάξει, ποιος ηλεκτρολόγος είναι αυτός? Εγώ δεν εμπλέκομαι, να ξέρεις. Τώρα πηγαίνουμε στο Κάρκλιν, έχουμε οργανώσει μια φασούλα. Αυτό τελικά τι είναι, πλυντήριος? Πλυντήριο. Τώρα τελευταία συχνά είσαι πλυντήριος, έχω δει. Έτσι. Έχει σπάσει. Κάποιες ώρες που ήμουνα σε πλυντήριο πάλι, αλλά προφανώς όχι για το δικό μου αυτοκίνητο, έτσι. Μην τα ισοπεδώσουμε και όλα. Τελείωσε. Έχουμε κανονίσει με τον φίλο μου του Λαχτσίδη, έχουμε κανονίσει 7-8 αυτοκίνητα. Κάνουμε έτσι μια ωραία βολτούλα. Ξεκινήσουμε από τα δυτικά, όλο το μπερδεύω αυτά τα δύο. Θα ξεκινήσουμε από τα δυτικά, θα γίνουμε προς ανατολικά. Κουράστηκε επειδή δεν βάζει γυαλιά ρε. Μήπως κουράστηκε επειδή δεν βάζει γυαλιά. Τα έβγαλα από τα νεύρα ρε. Γιατί ρε Αντρέα, τι έγινε? Γιατί σε έκανες? Μαλάκα είμαι μόνος μου και έχουν τώρα δεν είναι. Από τι ώρα είσαι? Τις 3. Θα τρακάρουμε εδώ πέρα. 2 στα 2. 2 στα 2. Μία με την αεροδυναμική πριν, μία με το δικό σου εδώ και πάντα σε περιβάλλον πολύ εύλεκτο. Μ' αρέσει. Εδώ έχει μόνο κασκάι. Το όπισε εκεί δικό μας είναι. Πώς το κατάλαβες αυτό? Δεν το πέρα. Αυτή εκεί είναι η τσάκαλη. Χαίρετε, χαίρετε. Полицейшие маленьких гостей, руками от костей остались лишь воспоминания. Слышал глаз звонка и лишь одну проблему. Через пару суток не узнаешь, где мы. Эй, эй, эй. Я видел яблоцах, кто стрял за досками дверей. Эй, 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 эй. Ты знаешь прямо сейчас то, откуда тема. Связи не лишними, связи минус, братик, это связи и зло. Μας βάζουν από Κωνσταντινοπολίτικα. Είναι κλειστή ως περιφερειακός. Θα κλείσουνε για να κάνουν τελικά αλήθεια λέγανε. αναχάραξη. Πολύ καλή ιδέα με το γερανό της τροχέας εδώ δίπλα. Να μας μαζέψουν κατευθείαν. Το ξέρεις ότι θα γίνει τώρα της p***ας στην πόλη, τον ήπια. Έχουμε μπει Κωνσταντινοπολίτικα, έχει full κίνηση. Είμαι μπροστά, εγώ πάω στο κατευθύνω κάπου αλλού. Να πάμε να μαζευτούμε κάπου για να συνοηθούμε, λες? Προτείνω να γυρίσουμε προς τα πίσω και να πάμε από την άλλη μεριά. Ωραία. Ξέρεις που είναι οι καντίνες? Ναι, ξέρω. Και φεύγουμε από την άλλη. Και πού πάμε πάλι στο πλυντήριο? Πάμε προς το διόδιο Ορλικάστρο. Κάνουμε μια αναστροφή εδώ πέρα και να γυρίσουμε. Μέσα στη μέση του δρόμου, έτσι μας τελείωσε. Ευτυχώς έχουμε το πάντα που κλείνει το δρόμο. Μαλάκα. Ούτε εγώ δεν τα κάνω αυτά με το Fiat, τερματάκης. Ακόμα απέναντι. Πες του να καβαλείς το πεζοδρόμιο. Χαχα, δεν έχει Fiat όμως. Είναι κόκκινο όμως, μοιάζει. Κάτσε να κλείσουμε μια χωρίπανση.
Παραλίγο να μου πιάσεις 2 τρίκες που έχουν μείνει στο κεφάλι μου. Ραφτίνης λαμβάνεις? Το ασύρματο δεν τον δουλεύει, ξέρεις, άνοιξε. Μήπως την κοπανίσουμε σιγά σιγά με τη... Ναι. Εσύ δεν μιλάς με το λαβ. Ναι, δεν είναι απαντά. 2 λεπτά. Από πίσω έχει σταματήσει ένα περιπολικό, μήπως να την κάνουμε όλα αυτά πηδηματάκια. Ένα κατσάπ της φάσης τώρα είναι ότι είμαστε 8 αμάξια σταματημένα μες στην κίνηση, τα οποία πριν από 10 λεπτά κάνανε ό,τι δεν πρέπει να κάνει στο περιφερειακό. Πίσω έχει σταματήσει ένα περιπολικό, το οποίο κοντοστέκεται. Πιστεύω ότι ρυθμίζει την κυκλοφορία και δεν περιμένει κάποια κίνηση από εμάς. Έτσι. Λοιπόν, εγώ θα πω το θετικό της φάσης. Σήμερα είναι Πέμπτη. Κρατητήριο βγαίνεις αύριο. Εδώ δεν βγαίνει πάλι. Πάλι θα ξαναβγούμε στο ίδιο εδώ πάνω. Δεξιά δεν πηγαίνει. Όχι, θα μας ξαναγυρίσει εδώ πάνω. Για Καβάλα δεν πηγαίνει. Όχι, θα μας γυρίσει εδώ πέρα. Βγαίνουμε περιφερειακό. Δεν θα σε δεν βγαίνει. Ξαναμπαίνουμε από την Τούμπα, έτσι μας είπαν από την τροχιά. Αλλιώς λέει θα γίνει ποτηλιάρι. Α, μιλήσαμε με την τροχιά τελικά. Από την Τούμπα. Ναι, έτσι μας είπαν. Πάμε και βλέπουμε. Από εκεί που ήταν να μας πιάσουν οι μπάτσες, τώρα πιάσαμε και συζήτηση μαζί τους. Τους είπαμε τι γίνεται ρε παιδιά, τι δεν μας αφήνετε. Ζητήσαμε και τα ρέζα, αλλά αυτό ένα βίντεο είπαμε να κάνουμε, πώς δεν να πούμε. Πραγματικά. Δεν λες πάλι καλά, οι άνθρωποι ήταν εδώ πέρα και τους ρωτήσαμε εύκολα. Ευτυχώς. Πάλι καλά, πάλι καλά. Αν και έχω την εντύπωση ότι μετά ήθελα να ρωτήσουν και αυτοί κάτι πράγματα. πράγματα. Κάτι. Είναι αυτό που λέμε τυχερή στα ατυχία μας. Τυχερή στα δόξα τω Θεώ. Εγώ νομίζω ότι είχαν κάποιες πρόχειρες ερωτήσεις. Α, ναι, όντως δεν βγαίνει. Όλο το περιφερειακό για το flyover και από τις δύο κατευθύνσεις γίνεται πανικός. Η τροχιά μας λέει πάτε από εδώ μπροστά, άμα δείξεις έχει απαγορευτικά γιατί έχουν κλείσει το δρόμο. Και δεν ξέρουμε τι κάνουμε τώρα, να μπούμε από εδώ, να μην μπούμε, τι να κάνουμε. Όμως εννοούσα να πάμε από εδώ και να βγούμε στην Τούμπα για να μην γίνει ποτηλιάρισμα. Αναγκαστικά αυτό θα κάνουμε, σιγά σιγά με αλάρμ. Είναι λες και λοιπόν θα πω ότι είμαι μηχανικός. Θα δείξω πάσο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει, τα εξήγησε πριν ο Λάβ γιατί μιλούσε τηλέφωνο εγώ. Θα πάμε, βλέπετε, κοιτάξτε λίγο. Αυτός είναι ο κλειστός δρόμος. Οι εξώτεροι δεν υπάρχουν, αυτοί είναι κλειστά. Και απέναντι έχει μοτελεστή γιατί έχει κλείσει ακριβώς ο δρόμος. Και εμείς θα μπούμε σαν να έχουμε κάρτα εισόδου. Σαν να έχουμε εργασία τώρα εδώ. Έχουμε εργασία. Είμαστε το flyover εδώ, τα παιδιά. Ποιος είναι το καλό, η καλή φάση, ότι εμείς από αυτό το πράγμα θα το ανεβάσουμε στο ίντερνετ. Να έλα, ο Γερανός για μας ήρθε. Νάτος. Λοιπόν, σας έχω πει εγώ ο δικός μου φόβος και τρόμος είναι ο Γερανός της τροχιάς, παιδιά. Το φοβάμαι αυτό το πράγμα. Παιδιά, στα έργα μπήκαμε ρε παιδιά. Όπιστε. Όπιστε. Παιδιά, κάνουμε πολύ από τα πράγματα. Δεν υπάρχει το που κάνουμε, δεν υπάρχει. Λοιπόν, ανάποδα τώρα στο ρεύμα του περιφερειακού. Δεν υπάρχει το που κάνουμε. Όχι, μας λένε να έρθουμε, τι λέει. Κάτσε, περίμενε, μην κάνεις άστροφο. Μην κάνεις άστροφο. Βγάζουμε τα μπέλα λοιπόν. Ωραία μαλάκα, μας κοιτάνε οι άλλοι από απέναντι. Εμείς τώρα κάνουμε ένα σεφρί και πηγαίνουμε ανάποδα στο ρεύμα του περιφερειακού. Και έχουμε μπει κανονικά μες στα έργα. Εκεί που κατεβάζει την ταμπέλα ο Γερανός. Λοιπόν, κατεβαίνω κάτω, δείχνω πάσο. Ηλεκτρολόγος μηχανικός. Ήρθα για επίβλεψη. Εδώ, αυτό είναι. Τσουγκράμε τώρα εδώ. Ναι. Βάλε κανένα αλάρμ, μαλάκα. Βάλε φώτα, μην έρθει κανένας καυλωμένος από απέναντι. Λοιπόν, είμαστε στην Αγγλία. Κινούμαστε εξ αριστερών. Εγώ τώρα που με βλέπετε εδώ συνοδικός έχω τιμόνι μπροστά. Εδώ αριστερά, πού πάει? Στο detour εδώ. Για detour ολευθεία. Η φάση είναι λίγο αποδιοργανωμένη τώρα. Έχουμε χαθεί όλοι μεταξύ μας. Από το να πηγαίνουμε για ένα απλό στρέψιμο είναι και μια περιπέτεια γι' αυτό, έτσι. Για πες μου, θα έχεις την ευκαιρία ποτέ να βρεθείς στο περιφερειακό ανάποδα? Εγώ φίλε, αυτό που είχα στο μυαλό μου να γίνει κάποια χρόνια αργότερα και όχι ακριβώς τώρα ήταν να βρεθώ στο περιφερειακό σαν συνεργείο. Σαν μηχανικός. Είσαι συνεργείο κινηματογράφησης τώρα. Σαν. Κάτσε λίγο να το δούμε τώρα με ηρεμία. Για να μην κάνουμε. Ας πετύχει κανένα συμπλέτη, καλό είναι, κακό δεν κάνει. Λοιπόν, εκεί είναι ένα πεντάκι. Τώρα θα με βγάλει. Ξυλώσουμε αυτό τελείως. Α, είμαστε κάτι Καλαμαριά. Θα μας βγάλει τώρα, χωρίς περιφερειακό πιστεύω. Ναι, χωρίς περιφερειακό. Ωραία. Πολύ πολύ.
там поспеваю хапнуть. Тут ограниченка плюс 18, наш шмарик крайний. Мы не стихийные, на пару пацев могут задвинуть, будто пару глянцевых. Даже невзначай, не начинай лучше с нами общаться. Руки движутся, лобы, они в объятия так-то. И мы с тобой не приятели, и говоря о нас. Οπότε έγιναν πολλά εκείνο το βράδυ. Είχε έτσι την πλάκα του, παρόλο που δεν βγάλαμε και το βίντεο ακριβώς που θέλαμε. Έκανε μια εμπειρία που δεν θα ξανά έχεις, να είσαι στο περιφερειακό ανάποδα, ενώ κρέμα τις ταμπέλες. Τέλος πάντων, εδώ κάπου τελειώνει και η σημερινή μας βόλτα. Πρέπει τώρα να πάμε να το κρυώσουμε λίγο. Ετοιμάζω κάποια project παρόμοιου τύπου, τα οποία ίσως έχουν κάποιο ενδιαφέρον να βγουν σε ένα έτσι βιντεάκι το καθένα. Κυρίως ετοιμάζω έτσι παρασκήνια από γυρίσματα που κάνουμε για βίντεο με το αυτοκίνητο και τέτοια πράγματα. Μέχρι τότε με βρίσκετε σίγουρα και στο Instagram αλλά και πιο πολύ στο TikTok που ανεβάζω αρκετά βιντεάκια τέτοιου τύπου. Ουσιαστικά ό,τι βλέπετε στα παρασκήνια εδώ πέρα είναι τα τελικά προϊόντα, ας πούμε, από αυτά τα γυρίσματα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά. Είμαι στον δρόμο, έρχομαι με μια BMW 316 ασημεία. Έρχομαι με μια BMW 316. Δεν με ξέρεις και καλύτερα να μην με μάθεις. Έρχομαι με μπεβα ασημεία 316. Επιπάλαιος πάντα λάθος επιλογές. Άμα είσαι δικός μου συνήθισε το. Περιμένετε και καμιά λήψη στις προκοπές, έτσι. Έχουμε και το τζάμπο. Το εργαλείο το πίσω είναι το καλό. Ωραία. Περιμένετε. 3, 2, 1, πάμε! Ό,τι πίνεις το αίμα εσύ ρε μαλάκα, γι' αυτό μπαίνεις έτσι. Επειδή δεν ήξερα τη συμπεριφορά του, είχα πάρει και μια ασφάλεια, ας πούμε, 800 mAh. Αλλά αυτή εδώ τώρα τι γίνεται. 800 mAh που ήταν, βλέπεις εδώ που λέει 0,8 A. Άμα είναι αυτή 0,8 με ρεύμα λειτουργίας 0,8, δεν θα έπεφτα καριά, αλλά μετά από λίγο χρόνο θα έπεφτα. Άρα φίλο, την είχες βαμμένη. Όχι, απλά δεν θα καίγαμε την ασφάλεια. Οπότε παίρνουμε με ένα, ουσιαστικά προβλέπουμε το γεγονός ότι θα έχει ένα ρεύμα παραπάνω, γύρω στο 20% παραπάνω. Άρα 20% παραπάνω σημαίνει 1,2 σαν συντελεστής ασφαλείας. Έρχομαι με μια BMW 316. Δεν με ξέρεις και καλύτερα να μην με μάθεις. Έρχομαι με μπεβα